θα παίξουμε rivals. Φύγαμε. 100 άτομα δικαιώνεται, δεν ξέρω πώς. Δεν ξέρω αν είναι 100 άτομα πολύ εκεί, κάτι άλλο. Θα παίξουμε σαν το Blitzburg. Να παίξουμε. Επόμενο βίντεο στο YouTube, είναι το επόμενο. Έκανα σήμερα ένα Rivals και Brookhaven και κάτι άλλο. Δεν θυμάμαι τι είναι. Στείλε breakroll, ναι, και τώρα κάνουμε αυτό εδώ. Σήμερα, την ίδια μέρα. Αυτό εδώ το βίντεο θα πεις στο YouTube. Όπως πριν, εκεί, ναι. Παιδιά, θέλετε να με κάνετε friends στο παιχνίδι να παίζουμε μαζί. Με λένε Ανδρέας 1188. Ανδρέας 1188. Να το πω και λίγο πιο δυνατά. Ναι. Δεν έχουμε κανένα θέμα. Δεν ακούγομαι και δεν μπορείτε να με κάνετε. Κάντε με όσοι θέλετε και όσοι μπορείτε και όσοι θέλετε. Δεν είναι και ρωτήσω κάποια άτομα για να με κάνουν friend. Δεν έχω δεν θέλω να ενοχλώ. Απλώς λέω ότι θέλω να με κάνω friends. Εδώ είμαι, κάντε με friends. Θα τις κάνω όλους. Ναι. Να σας κάνω όλους friends, δεν έχω πρόβλημα. Ή αν θέλετε να μου γράψετε τα ονόματά σας κάτω στα σχόλια και να σας κάνω εγώ friends. Ό,τι θέλετε. Εμένα πάντως με λένε Ανδρέας 1188. Όσοι θέλετε να κάνετε friends στο Roblox. Αυτό. Βασικά μην το στέλνετε τα ονόματα σας στα σχόλια, γιατί μπορεί κάποιος να μπει και να τα δει και να τα γράψει αυτό. Μην το στείλετε σχόλια, στείλτε μου, αν θέλετε να μου το στείλετε, στείλτε τα προσωπικά. Στο YouTube πάλι. Αυτό δεν έχω πρόβλημα, αν κάνετε ό,τι θέλετε. Αν θέλετε να με friends, αν δεν θέλετε να με κάνετε. Λοιπόν, πρέπει να νικήσουμε στο Rivals. Είναι αφάνταστα τέλειο το Rivals. Δεν ξέρω το αγαπημένο του παιχνίδι. Αλλά άτομα βγήκανε. Δύο άτομα είναι εδώ. Στο κάτω. Πώς έπαιζα, μην γεράτε και ξαφνικά μου. Δεν έχει σχέση. Πρέπει το βαρέλι, ρε φίλε, αστόπλο, πρέπει πάρει το βαρέλι. Ναι, μάλιστα δεν πρέπει. Και μου πεις που μου μπροστά σου, στη δικιά μου μπροστά σου. Ρε μου μπαζούκα, ρε πόσες μην κάνει το μαχαίρι, ρε μου μπαζούκα, πόσες μην κάνει το μαχαίρι. Δεν είναι πολύ καλό. Να είμαι και εμένα εκεί. Όχι, δεν είμαι εδώ. Δεν ξέρω ποιος είναι. Όχι, εγώ είμαι ο Χρυσούλης. Αυτός εκεί πάνω. Το 26 λέμε. Εγώ έχω παραπάνω λέμε. Απλώς κάποιος κάτι μου χακάρανε τον υπολογιστή. Κάτι βασικά έγινε στον υπολογιστή μου. Και τα ξανακάνω ξανά την αρχικά 50 λεβεν. Δεν έγινε όλο αυτό, δεν έχω 26 λεβεν. Έχω ρουκέτα, να μου πεις τότε αφού είσαι 26 λεβεν πώς αγόρασες ρουκέτα, αφού δεν θα έχεις τόσο πολλά κλειδιά. Ότι αγόρασα με Robux, δεν βάλα πριν 3 μέρες Robux. Και έχω τώρα 5 Robux, μπορεί, δεν ξέρω. 5 Robux εξόδεψα σήμερα, ήταν 6 και εξόδεψα 4 Robux σήμερα για να βάλω κάτι πράγματα. Δεν λέω πόσα μου μείναν, δεν θέλω. Απλώς ναι. Αυτό. Να δεις πόσο αυτός είναι αυτός. Για μένα είναι πιτσιρικάς αυτός. Τώρα θα πάω πάνω παιδιά, θα τους κάνω όπως ακούτε τώρα. Τους κάνω όλοι. Down!
Νικόλα. Μπρο, ποιος είναι εκεί. Πώς. Εσύ τι κάνεις. Σε σκότωσε ρε, μα τι κάνεις. Τι κάνει. Την παιδιά πώς πέθανε έτσι. Παιδιά πώς πέθανε έτσι. Με εξηγήστε ο δικός μου. Πώς πέθανε έτσι. Δεν ξέρω. Τέλος πάντων δεν πάμε. Δεν όπως και πηγαίνω. Πλάγια. Παιδιά, τώρα στην τιμή προπατική επρικτολή και μια λεπτοτενία, αλλά δεν την άναψα τώρα στο βίντεο. Δεν ανάγκη. Χριστός, πού βρέθηκε αυτός. Αυτός είναι. Ο σκότος πήρε λίγο τον άλλο. Ναι ρε. Κάποιος δεξιός. Μπρο. Ο Σπύρο γολάει εδώ. Ανάβαμε εκεί είναι. Εκεί ρε. Πήγε εκεί. Πάμε χαλαρούγγιες πάνω, χαλαρές πάνω. Είμαι έτοιμος παιδιά. Θα ξέρω κάνει τις αντικρίσατες. Πάρα πολλά άτομα πάνω. Έπρεπε να μείνω κάτω να έρχεται ένας. Το ξέρω. Δικό μου λέω. Δεν πειράζει, τέλος. Δεν ξέρω. Τι γίνεται, εκεί είναι απέναντι. Απέναντάκι. Πάω. 100 κατευθείαν και πέσα κι εγώ. 100 και πέσα εγώ. Ωραία. Όχι. Πώς πέθανε, πώς. Αγιέτομα. Είμαστε παραπάνω. Παραπάνω τις άλλες ομάδες είναι πάνω στο στήρι. Να. Η ψηλά. Πώς αυτό θα παρηθεί. Πάω. Αλλά πώς γίνεται. Καλά μωρέ. Όχι ρε. Παιδιά είναι πώς πέθανα. Μαχαιρίδιο. Παιδιά πώς πέθανα με μαχαιρίδιο. Ψηλάτε, δεν ξέρω πώς πέθανα με μαχαιρίδιο. Αυτό δεν γίνεται. Πώς μαχαιρίδιο. Εντάξει και εγώ έχω μαχαίρι. Μην λέτε δεν έχει ο άντρας μαχαίρι. Έχω μαχαίρι. Απλώς δεν το χρησιμοποιήσω γιατί έχω ρουκέτα και ρουκέτα μπορεί να σκοτώσει πολύ άτομα. Ρε παιδί γιατί κάτσαμε έτσι. Τι να είναι. Ναι το μαχαίρι μου. Αλλά δεν πω ποτέ με μαχαίρι, πω πρώτα με ρουκέτα για να βεβαιωθώ οι αλήθειοι έχουνε. Να μην ξέρεις να μην εξημίζεις. Να αλλάξουν τα όπλα τους, μπορούνε. Να αλλάξουν τα όπλα τους τώρα βάλεις. Όταν μπαίνεις και πριν να πατήσεις για να μπεις, να πατήσεις συνδέσμο. Δεν βάζεις φυσικά μόλις πατήσεις το kick στο round που θέλεις να μπεις. Δεν βάζεις και σου λέει πριν τους αριθμούς πάνω, σου λέει θέλει να αλλάξεις όπλο, αν θες πάτα, ναι. Γενικώς κάθε φορά μπορεί να το αλλάξεις. Γιατί κάπου γράφει μου να πατήσεις κάτι και αυτό. Πώς! Παιδιά το είδατε, είναι σκάμ. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Γεια σας παιδιά, θα τα πούμε την επόμενη φορά. Δεν συμφωνείτε, θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γι' αυτό bye.